Να, εδώ προσπαθώ να βάλω τον Γιόντα μέσα στο πιτζαμάκι του. Είναι πολύ εύκολο. Αλλά θα προσπαθήσω. Μπορεί να κάνω 2 χρόνια μέχρι να τα καταφέρω. Αλλά είναι και αυτό μέσα στο crafting. Τα κάνω καλά δασκάλα. Πάρα πολύ καλά τα κάνεις. Δεν έχω δει καλύτερο ντύσιμο. Είναι λίγο στρουμπουλός, Πήγα λίγο δίαιτα. Περίμενε. Α, τα κατάφερα, ρε. Πού είναι το χέρι? Έτοιμη να γίνεις μαμά είσαι. Ναι. Νομίζω ότι θα σας το δείξω όταν το βάλω. Χάλασα τα μάτια. Κρafter από τις λίγες, παιδιά. Από τις λίγες όμως.